μέσα. Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes. Όμορφη μου πίσω είναι κι άλλος. Τρέχω αριστερά και δεξιά. Τα μανιακός. Μέσα στο σπίτι το κεντρικό. Τι βλέπω εσένα που πηδάς τώρα εκεί πάνω στα σίδερα, αλλά... Έλα μέσα. Μόνο εσένα βλέπω. Άλλος είναι σίγουρα. Άλλος είναι σίγουρα. Να τους πάνω, πάνω, πάνω. Κάρτα! Ναι! Yeah. Believe it. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο Titanfall στα ελληνικά. Αυτό είναι ένα πολύ special επεισόδιο γιατί εδώ πέρα θα δούμε έναν πολύ ελληνικό χακερά. Έχω τραβήξει εδώ και το βίντεο όπως βλέπετε στην αρχή. Είναι ο Life Point στην άλλη ομάδα. Δυστυχώς όμως επειδή έχω κλειστό το Nvidia Shadow Play το recording, δεν θα με ακούτε εμένα στο match, θα ακούτε μόνο το συμπαίκτη μου. Γι' αυτό κάθομαι και εγώ εδώ να σας εξηγήσω τι ακριβώς συμβαίνει. Σε αυτό το match λοιπόν θα δούμε το πιο ελεηνό είδος παίκτη που μπορεί να βρει κάποιος σε first person shooter. Όχι, με το τέτοιο ήταν καλύτερο. Έχει hack. Έχει hack και για να τρέχει πολύ γρήγορα. Έχει hack και για aimbot και χρησιμοποιεί και smart pistol που κάνει auto lock. Και ο Τιτάνας του επίσης κινείται πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν. Εγώ ήδη το γνωρίζω γιατί την έχουμε φάει από το προηγούμενο match και πάω λίγο πιο προσεκτικά. Νάτος! Προσπαθώ, αλλά δεν είναι, είναι μάταιο, είναι μάταιο, είναι τραγικά γρήγορος. Λοιπόν, φαίνεται και στην κάμερα. Είναι τραγικά γρήγορος και έχει και smart pistol. Τώρα ξέρω και χειροπομπίδι για να σκεφτείς, έτσι. Εδώ ακούω ότι είναι και κάποιος εκεί ακόμα. Τον προλαβαίνω εγώ ή ένας δικός μου. Όχι, εγώ τον πήρα. Μου έρχεται από πίσω και λέω στον δικό μου ότι ανεβαίνει πάνω στις σκάλες να τον περιμένει. Και να το πρώτο μας εναντίον του. Πάρ' το. Λοιπόν, τώρα κατεβαίνοντας κάτω έχω ακούσει ότι είναι άλλος ένας. Αλλά δεν τον προλαβαίνω ποτέ. Έχει βγει ήδη και με έχει σκοτώσει. Είναι... Ο τύπος είναι απροκάλυπτος τελείως, δεν τον ενδιαφέρει τίποτα. Εδώ είναι ένας, νάτος, μόλις τον πήρα. Και άλλοι δύο έρχονται από πίσω. Αυτός και θα ξανάρθει ο ίδιος και θα τον φάω με το Arc Grenade. Κάπου εδώ πιστεύω ότι ήδη είχε αρχίσει να ξενερώνει. Αλλά μπαίνοντας μέσα με ξαναβρίσκει, έχει πέσει ήδη η δεξιά μου. Όλα τελειώσανε. Κάτι τέτοιοι είναι που χαλάνε τα games για τους υπόλοιπους. Το λάθος που κάνω στην αρχή και δεν το έχω καταλάβει είναι ότι έβγαινα χύμα έξω στα ανοιχτά, που είναι πολύ πολύ τραγικό λάθος. Εδώ νομίζω ότι είναι εύκολο στόχος, αλλά έχει βγει ήδη ο άλλος από πίσω και με το smart pistol με έχει φάει. Με τον Τιτάνα τα πάω όμως αρκετά καλύτερα. Εδώ λέω και στο Havoc, εδώ τον δικό μου το συμπαίκτη. Νάτος. Νομίζω τον καταφέρνω. Ναι. Λοιπόν, να μείνουμε μαζί και να χρησιμοποιήσουμε τακτικές με τους Τιτάνες για να κάτσουμε στο κέντρο και να γαζώνουμε ό,τι περνάει από εδώ. Γιατί ευτυχώς το Assault Rifle στους Τιτάνες είναι πολύ καλό όπλο για τους ενάντια σε πιλότους και μπορεί να τους βρει πολύ εύκολα και να τους κάνει track. Νάτος. Πόσο γρήγορα κινείται, παρατηρήστε πόσο γρήγορα κινείται με τον Τιτάνα. Σπριντάρει συνεχόμενα και έχει βάλει εμένα στο μάτι. Αυτό λέω και στους υπολείπους τώρα, ότι με έχει βάλει στο μάτι. Την έχουμε σπάσει. Εδώ τον έχουμε μπλοκάρει και οι δύο και τον κατακεραυνώνουμε. Και εδώ με το Nuclear Eject δυστυχώς μπλοκάρει και παπ, σκοτώνεται και αυτός. Κάπου εδώ έχω ξεσπάσει σε γέλια ήδη. Νάτος. Το κακό είναι ότι δυστυχώς η δική του ομάδα ή το ξέρει ή έθελε τυφλή
Οπότε τον βοηθάει και χωρίς τον Τιτάνα είναι πρόβλημα. Προσπαθούν να μου ρίξουν τον Τιτάνα όσο πιο άμεσα γίνεται. Ναι, δεν το ρισκάρω εδώ πέρα. Ναι, εκτοξεύομαι, το θυμάμαι αυτό. Και πάω δια της ακοής. Νόμιζα ότι είχα δει κάποιον εκεί πέρα, τελικά δεν ήταν κανείς. Ναι, ναι, τον έχω ακούσει ότι είναι μέσα εκεί στο κτίριο και πάω λανθασμένα να τον επιτύχω, δεν θα προλάβω. Δηλαδή τον έχασα κανονικά. Ο τύπος κινείται απαράδεκτα γρήγορα. Νομίζω κάπου εδώ ή εδώ. Α, ναι, εδώ το θυμάμαι ότι δήλωσε ότι φοβάμαι να βγω έξω, μην είναι έξω αυτός. Και κάπου από εδώ θα ξεκινήσω να μένω πιο πολύ εντός κτηρίων, που έχω πιο πολλές ελπίδες με το R97. Έλα. Execution. Δεν πειράζει. Κάπου εδώ μας έχει σπάσει λίγο το ηθικό, αλλά ευτυχώς θα ανακάμψουμε. Έχω ακούσει κάποιον, έχει κολλήσει απέναντι εκεί στα κόκαλα του δράκου. Θέλω να πάω, γιατί προφανώς αυτός έχει μπλοκάρει και πυροβολάει για να τον σκοτώσει κάποιος και να κάνει respawn. Τον ψάχνω εγώ, αλλά δυστυχώς δεν θα προλάβω. Θα με δει ο χακεράς. Νάτος. Προσπαθώ να επιβιώσω, αλλά δεν τα κατάφερα δυστυχώς. Για πολύ λίγο βέβαια. Ναι. Προσπαθεί και ο δικός μου ο Νίκος να παλέψει με όποιο τρόπο μπορεί. Ενεργοποιεί τουρετ. Εδώ του λέω ότι δεν είναι κάποιος κάτω, ότι έχει κάποιος κολλήσει εκεί πέρα και ότι μάλλον είναι από τον χακερά κόλπο, που τελικά δεν ήταν όντως κάποιος, είχε κολλήσει εκεί πέρα και απλά πυροβόλαγε για να τον ακούσουμε και να πεθάνει. Αλλά εγώ δεν θα βγαίνω έξω με τον Τιτάνα να με στοχεύει αυτούνου. Οπότε πάω πρώτα για τον Τιτάνα. Ναι, εννοείται δεν πρόλαβε κανένας από τους δυο μας. Μας έριξε και τους δύο επί τόπου. Ναι, εντάξει, από εδώ αλλαγιζόμαστε. Και από εδώ νομίζω δεν ξαναπέφτω ποτέ. Από εδώ και μετά τους πάμε σε ρί. Ένα cluster missile μέσα στην τρύπα, στο σκελετό. Ναι. Ωραία. Έριξε και ο Havoc τον δικό του. Ναι. Και κάπου εδώ αρχίζουμε και τους παίρνουμε αμπάριζα. Οπότε από εδώ και στο εξής θα σας ευχαριστώ να το απολαύσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Κάντε like, κάντε sub και αφήστε μου comment για το τι θα θέλετε να δείτε από Titanfall ή από άλλα shooters.
Άχι, από μένα πέθανα. Από δικό μου αρκρινέι. Με το Τιτάνο, τι είπα, μαλάκα. I'm still detecting IMC pilots in the area. Cut them off before they get to the evac point. Drop ship has arrived. Destroy it before they get away. My team won't play. It does not play too well. Και τώρα μου λέει, your team doesn't have any hacks. Δεν είδα. Δεν το βλέπω. Κι εγώ. Yeah. Believe it. In the air with the big Vico double G. DAZ. DPG. Family. Ooh, wait. Yeah.